Καλημέρα. Λοιπόν, σήμερα θα σας δείξουμε πώς συλλέγουμε τους σπόρους από την καλέντουλα. Από αυτό το λουλουδάκι που είναι γεμάτο μπουμπούκια. Έχουμε κόψει τα απανθισμένα, όλα τα απανθισμένα, και τα βάλαμε εδώ. Τώρα μη κάντε. Θα τα μαζέψουμε αυτά. Τώρα θα μαζέψουμε τους σπόρους της καλέντουλας. Εδώ έχουμε το λουλούδι αυτό. Το τεινάζουμε κατά αυτόν τον τρόπο. Για να βγάλουμε τους σπόρους. Για να δούμε και μετά θα τους ξεχωρίσουμε. Για να τα φυτέψουμε του χρόνου. Ωραία. Λοιπόν, τώρα η σπόρη της καλεντούλας είναι αυτή εδώ. Αυτά εδώ. Και τα μαζεύουμε. Μοιάζουν σε σκουλικάκια. Αυτά τα μικρά, τα πράσινα, τα σκουλικάκια. Τα συλλέγουμε ένα-ένα. Αυτά. Και τα φυτεύουμε του χρόνου. Αυτός εδώ είναι ο σπόρος της καλεντούλας, όπου έχουμε βάλει στο βαζάκι ήδη σπόρια. Είναι σπόροι από καλέντουλα. Και το βγάζουμε κατά αυτόν τον τρόπο. Εδώ έχει και ανθάκια επάνω, όπου θα τα χρησιμοποιήσουμε για να κάνουμε λάδι. Εδώ τα γύρω γύρω αυτά, να βγουν τα σκουλικάκια, που τα σκουλικάκια που μοιάζουν με σκουλικάκια, μάλλον είναι η σπόρη της καλέντουλα, για να έχουμε καλέντουλα φυτεμένη και του χρόνου. Ο σπόρος της, λοιπόν, και από εδώ ξεχωρίζουμε. Εδώ αυτά εδώ είναι οι σπόροι που μοιάζουν με σκουλίκια. Έτσι λοιπόν βγάζουμε σπόρους από το φυτό της καλέντουλας για να φυτέψουμε το ίδιο φυτό και του χρόνου στο γλαστράκι. Σας δείξαμε πριν πώς συλλέγουμε σπόρους από καλέντουλα. Τώρα θα σας δείξουμε πώς θα μαζέψουμε το λουλούδι της καλέντουλα, αυτό εδώ. Θα το βάλουμε στην άκρη για να κάνουμε εθέρεο έλαιο καλέντουλας. Το χρησιμοποιήσουμε για εντριβές, γιατί έχει και φαρμακευτικές και καλλιντικές ιδιότητες αυτό το φυτό. Λοιπόν, έχουμε το κοτσανάκι αυτό. Ας βγάλουμε τους σπόρους πρώτα για να μην μπερδευτούν με τα λουλούδια μας μετά. Εδώ να τους ρίξουμε κάτω. Ήδη πέφτουνε. Όσους έχει πάνω ήδη. Ναι, τα σκουλικάκια αυτά εδώ, η σπόρη του, για να φυτέψουμε και του χρόνου καλέντουλα.
το χρησιμοποιούμε για φαρμακευτικές και καλλιντικές ιδιότητες σε κρέμες προσώπου και σε λοσιόν. Λοιπόν, τώρα μαζεύουμε τα λουλουδάκια για να τα χρησιμοποιήσουμε για λάδι καλέντουλας. 1 2 3 4 Όλα τα πανθισμένα φυσικά. Ωραία. Ωραία. Και αυτό. Και αυτό. Και εδώ για να δούμε τι σπόρια έχει. Και εδώ έχει και σπόρους. Να τις, οι σπόροι της καλέντουλα. Λοιπόν, εδώ μαζεύουμε τους σπόρους για να φυτέψουμε καλέντουλα του χρόνου και εδώ τα λουλούδια της και να τα κάνουμε εθέρεο έλαιο. Ωραία. Συλλέξαμε τους σπόρους από την καλέντουλα. Αυτή είναι η σπόροι της καλέντουλας. Μικρά, μικρά σκουλικάκια. Συλλέξαμε και τον ανθό της για να το κάνουμε λάδι εθέρεο έλαιο καλέντουλας, που έχει και καλλιντικές και φαρμακευτικές ιδιότητες αυτό το φυτό. Λοιπόν, συλλέξαμε τον ανθό της για να το κάνουμε έλαιο λαδό. Συλλέξαμε και τους σπόρους της για να τους φυτέψουμε του χρόνου στο παρτέρι μας. Τα βάλουμε όλα αυτά εδώ και θα φυτέψουμε του χρόνου αυτή εδώ. Ωραία. Αυτά είναι όλα για το φυτό της καλέντουλας. Όλες οι πληροφορίες, η συλλογή των σπόρων και η συλλογή του άνθους για καλλιντικές και φαρμακευτικές ιδιότητες. Να είστε καλά. Αν σας αρέσει το βίντεο, κάντε εγγραφή στο κανάλι μου. Γεια σας.